Ο χειρουργός ουρολόγος Δόκτωρ Κωνσταντίνος Δρόσος, επιστημονικός συνεργάτης της Γυρομέντικα Γενικής Κλινικής της Θεσσαλονίκης, μας ενημερώνει για την καλοήθη υπερπλασία του προστάτη και τη θεραπεία της. Κύριε Δρόσο, τι είναι η καλοήθης υπερπλασία του προστάτη και πού οφείλεται? Η καλοήθης υπερπλασία του προστάτη είναι μια διόγκωση του προστάτη, η οποία αφορά την πλειονότητα των ανδρών άνω των 50 ετών και οφείλεται σε μια ανισορροπία μεταξύ πολλαπλασιασμού των προστατικών κυτάρων και απόπτωσης αυτών, δηλαδή κυταρικού θανάτου. Τα ανδρογόνα, η τεστοστερόνη δηλαδή που παράγουμε οι άνδρες, προάγει το πολλαπλασιασμό αυτών των κυτάρων. Δεν σημαίνει βέβαια ότι όλοι οι άνδρες με υπερπλασία του προστάτη θα αναπτύξουν συμπτώματα, όπως παράδειγμα συχνή ούρηση, επιτακτική ούρηση, δυσκολία έναρξης της ούρησης ή αίσθημα μη κένωσης της ουροδόχου κίστη. Οι άνδρες που θα αναπτύξουν αυτά τα συμπτώματα συνήθως επισκέπτονται τον ουρολόγο και χρήζουν θεραπείας. Ποια είναι η θεραπεία της? Η θεραπεία της καλοήθης υπερπλασίας του προστάτη μπορεί να είναι η απλή παρακολούθηση, μπορεί να είναι η συντηρητική φαρμακευτική θεραπεία, δηλαδή υπάρχουν φάρμακα τα οποία χαλαρώνουν τον αυγένα της κίστης για να μπορούν οι ασθενείς να ουρούν καλύτερα. Υπάρχουν φάρμακα τα οποία μειώνουν τη δραστηριότητα της κίστης έτσι ώστε να βοηθούμε τους ασθενείς οι οποίοι έχουν επιτακτική ούρηση και φάρμακα τα οποία μικραίνουν το μέγεθος του προστάτη. Βέβαια, το αποτέλεσμα μπορεί να διαρκέσει αυτό και μήνες. Επίσης, υπάρχει και η χειρουργική θεραπεία. Τώρα, ποια θεραπεία θα επιλέξουμε εξαρτάται από τη γενική κατάσταση του ασθενούς, εξαρτάται από την ηλικία του και από τα συμπτώματά του. Έχουμε διάφορα σκορ από τα οποία υπολογίζουμε τη βαρύτητα των συμπτωμάτων των ασθενών και επίσης αυτό που μας βοηθάει είναι να αξιολογήσουμε τα ευρήματα που προκύπτουν από τις εξετάσεις τις οποίες κάνουμε στο ιατρείο, όπως είναι ο υπέρηχος προ και μετά ούρησης, όπως είναι ο έλεγχος της ροής των ούρων και επίσης ρόλο παίζει και το μέγεθος του προστάτη. Γιατρέ, πότε πρέπει να χειρουργηθεί ο ασθενής? Προτείνουμε χειρουργική θεραπεία σε ασθενείς που είτε δεν μπορούν να λάβουν τη φαρμακευτική θεραπεία που προτείνουμε για διάφορους λόγους, λόγω αλληλεπιδράσης παράδειγμα των φαρμάκων, ή σε ασθενείς στους οποίους έχει αποτύχει η φαρμακευτική θεραπεία. Δηλαδή δεν μπορούν να ουρήσουν καλά ενώ παίρνουν κάποιο φάρμακο. Επίσης, προτείνουμε χειρουργική θεραπεία σε ασθενείς οι οποίοι τυχάνει να έχουν ταυτόχρονα πέτρες στην ουροδόχο κίστη μαζί με την υπερπλασία του προστάτη ή να έχουν επαναλαμβανόμενες φλεγμονές. Επίσης, προτείνουμε τη χειρουργική θεραπεία σε ασθενείς στους οποίους υπάρχει μια επιδείνωση της νεφρικής λειτουργίας λόγω της απόφραξης των ήρων λόγω της υπερπλασίας του προστάτη. Κύριε Δρόσο, ποια είναι η κατάλληλη χειρουργική μέθοδος? Η χειρουργική μέθοδος που θα επιλέξουμε εξαρτάται από τη γενική κατάσταση του ασθενή, εξαρτάται από τη βαρύτητα των συμπτωμάτων του και εξαρτάται από το μέγεθος του προστάτη. Η πιο διαδεδομένη χειρουργική μέθοδος είναι η διουρηθρική εκτομή με τη μέθοδο Τούρης, η οποία εφαρμόζεται σε προστάτες 30 έως 70-80 κυβικών εκατοστών. Στους ασθενείς τοποθετούμε ένα καθετήρα μετά την επέμβαση. Ο ασθενής μπορεί την επόμενη μέρα του χειρουργείου να πάρει εξιτήριο από το νοσοκομείο και ο καθετήρας βγαίνει τη δεύτερη ή τρίτη μέρα μετά το χειρουργείο. Σε προστάτες μεσαίου ή μεγάλου μεγέθους συστήνουμε την εκπυρήνηση του προστάτη, που σημαίνει την αφαίρεση του προστατικού ιστού αφήνοντας την κάψα του προστάτη. Είναι μια επέμβαση η οποία διενεργείται διουρηθρικά με λέιζερ με τη μέθοδο Χόλεπ. Είναι μια μέθοδος η οποία θα είναι διαθέσιμη στη Γυρομέντικα Γενική Κλινική Θεσσαλονίκη στις επόμενες μέρες. Έτσι θα μπορούμε να διενεργούμε αυτή την επέμβαση. Στον ασθενή τοποθετούμε ένα καθετήρα μετά την επέμβαση, ο οποίος 2 έως 3 μέρες μετά το χειρουργείο μπορεί να αφαιρεθεί. Το πλεονέκτημα αυτής της μεθόδου είναι το ότι δεν διενεργούμε μεγάλες τομές και η εγχείρηση γίνεται διουρηθρικά, κάτι που βοηθάει τον ασθενή να έχει γρήγορη επάνωδο στις φυσιολογικές του και κανονικές του δραστηριότητες. Σε προστάτες πολύ μεγάλου μεγέθους, με τους οποίους συνδυάζονται με πέτρες στην ουροδόχο κίστη ή μια κολπόματη της ουροδόχου κίστης, προτείνουμε τη ρομποτική μέθοδο αφαίρεσης του προστάτη, έτσι ώστε να μπορούμε να αντιμετωπίσουμε και τις άλλες παθολογίες όπως οι πέτρες ή τα εγκολπώματα. Η μέθοδος αυτή διενεργείται ρομποτικά με το σύστημα Da Vinci, το οποίο επίσης θα είναι διαθέσιμο τις επόμενες μέρες στη Γυρομέντικα Γενική Κλινική Θεσσαλονίκης. Με αυτή την επέμβαση βέβαια ο καθετήρας μένει παραπάνω από 2 μέρες, 5 με 7 μέρες,
και ο ασθενής παίρνει εξιτήριο τη δεύτερη ή τρίτη μέρα μετά το χειρουργείο. Μια τελευταία μέθοδος στην οποία έχω εκπαιδευτεί είναι η διατομή του προστατικού ιστού μέσω φυσιολογικού ορού, δηλαδή λέγεται υδροδιατομή. Η μέθοδος λέγεται Aqua Ablation. Επίσης, με αυτή τη μέθοδο ο καθετήρας μένει στον ασθενή 1 έως 2 μέρες και μετά αφαιρείται στο σπίτι. Είναι επίσης ένα ρομποτικό σύστημα το οποίο με ακρίβεια μπορεί να καθορίσει τα όρια υδροδιατομής του προστάτη.